Γεια σας, είμαι η Βάσο. Αυτή είναι η Τσιτσίλο και μαζί θα φτιάξουμε κεριά, κουφωτά. Ανοίγουμε το μάρι της κουζίνας μας, τοποθετούμε πάνω μία κατσαρόλα μπεν μαρί, ρίχνουμε μέσα την παραφίνη σε κομμάτια ή σε παστίλες, ό,τι βρείτε στην αγορά και περιμένουμε να λιώσει στους 75 βαθμούς. Αφού λιώσει, να ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά με μια ξύλινη κουτάλα. Μετά παίρνουμε ένα ξυλάκι και ρίχνουμε 2-3 σταγόνες άρωμα, το οποίο είναι ειδικά για τα κεριά και θα το βρείτε στην αγορά. Τελειώνοντας το ανακάτεμα της παραφίνης με το άρωμα, παίρνουμε ένα καλούπι και βάζουμε μέσα ένα μπουκάλι, το οποίο μπορεί να είναι ή από αλουμίνιο ή χάρτινο ή του γάλακτος. Μέσα στο μπουκάλι αυτό ρίχνουμε νεράκι παγωμένο από τη βρύση, ώστε όταν ρίξουμε την παραφίνη μέσα να μην κουνηθεί το μπουκάλι από το κέντρο του καλουπιού μας. Πριν ρίξουμε την παραφίνη στο καλούπι μας, το αλείφουμε με λάδι. Με το μπρίκι μας παίρνουμε την παραφίνη από την κατσαρόλα και γεμίζουμε το καλούπι αργά και σταθερά για να μην δημιουργηθούν φυσαλίδες. Το καλούπι δεν το γεμίζουμε τελείως. Αφήνουμε από το χείλος ένα δάχτυλο περίπου για να το συμπληρώσουμε αργότερα με υπόλοιπη υγρή παραφίνη. Μόλις αρχίσει το κερί μας και παγώνει, στην επιφάνειά του δημιουργείται μια λεπτή κρούστα. Τρυπάμε την κρούστα αυτή με μια βελόνα και ρίχνουμε συμπλήρωμα υγρής παραφίνης ώστε να καλύψει τελείως αυτό το αυλάκι. Εδώ έχει αρχίσει και παγώνει πλέον η παραφίνη και αρχίζει από μόνη της και ξεκολλάει μέσα στο καλούπι. Το κερί μας είναι έτοιμο, έχει παγώσει τώρα και πρέπει να το βγάλουμε το καλούπι. Για να το βγάλουμε πιο εύκολα πιέζουμε το καλούπι ώστε να μπορέσει να ξεκολλήσει καλύτερα το κερί μέσα στο καλούπι και μετά τραβάμε το μπουκάλι. Ρίχνουμε μέσα στο μπουκάλι που έχουμε βάλει για καρδιά ζεστό νερό, όχι πάρα πολύ καυτό, για να μην σπάσει η παραφίνη με τη διαφορά της θερμοκρασίας. Και τραβάμε το μπουκάλι προς τα έξω. Τώρα το καλούπι μας είναι έτοιμο. Θα πρέπει να φτιάξουμε και τον πάτο όμως. Λοιπόν, παίρνουμε εκεί παραφίνη πάλι ζεστή και ρίχνουμε περίπου ένα δάχτυλο μέσα στο καλούπι και περιμένουμε να κρυώσει. Στο κερί μας σήμερα θα κάνουμε την τέχνη του ντεκουπάζ. Το ντεκουπάζ στα κεριά γίνεται συνήθως με δύο τρόπους, ή με κόλλα ή με σίδερο. Εμείς θα το κάνουμε με σίδερο. Θέλει λίγο προσοχή, αλλά γίνεται πάρα πολύ ωραίο. Παίρνουμε μια χαρτοπετσέτα της αρεσκίας μας, την κόβουμε. Καλό θα ήταν η χαρτοπετσέτα να έχει έντονα χρώματα για να φαίνεται ωραία στο κερί. Αρχίζουμε και τη σιδερώνουμε σιγά σιγά με το σίδερο σε μεσαία θερμοκρασία από τα μέσα προς τα έξω. Τώρα το κερί μας είναι έτοιμο. Αν θέλετε, για να γίνει πιο γυαλιστερό, μπορούμε να του περάσουμε μία λάκα η οποία υπάρχει στην αγορά ειδική για τα κεριά. Επίσης, μέσα στο κερί θα πρέπει να βάλουμε τη γνωστή άμμο ή χαλικάκια για να κουμπίσουμε πάνω το ρεσό, ώστε να μην χαλάσει ο πάτος του κεριού.